και σε κοντά ρουφιάνοι είναι όλοι τους. Σε ποιο λες τα μυστικά σου, με ποιον τρόπο βγάζεις τα λεφτά σου. Δεν λεάζουν στην αρχή, όμορφα μοιάζουν. Κανείς δεν δίνει κι όμως όλοι τάζουν. Όλοι αλήτες σε μοβόρημα, στο πέσιμο τρομάζουν. Πολλοί ήρθανε σε κόντρα με αποτέλεσμα μονάχα να μας κλάσουν. Γελώ με όσους προσπαθούν να μοιάζουν, δεν με εκφράζουν. Αυτοί που κυνηγάν τα flash, δεν γουστάρω μες στα site να το παίζεις τσαμπουκάς. Τι ζητάς, έλα στα τέτα-τέτ που τσό θα φας. Κι είμαστε εδώ για να στις πάμε, για την πάρτι μας τα σπάμε. Μορφές του υπογείου έχει τον νου ρουφιάνε. Τη σαφάνεια στα αλάνια θα σου φάνε. Φράγκα φήμη δόξα, βέρια σε όλα τα πόστα. Εγώ δώσει και έχω πάρει, τα έχω κάνει με το φίλο μου το Γιάννη. Όταν είχα στα πάρει για να σου φερμάρει. Κινητό χρυσαφικό από μικρή μαθαίνοντας. Το βρώμικο ρευστό γρήγορα σπαταλιέται. Το πουλο αρχίδια γιατί μου βες λέτε. Ένα γαστούκι και κλαίτε. Πάρτε κατίνες να έχετε να λέτε. Κι όσο λέτε η μανούλα σας γαμιέται. Η μανούλα σας γαμιέται. Μεταφή ψηλών στο 2013 απ' το υπόγειο. Χωρίς όρια, χωρίς πολλά τραβήξου πέρα για να μην έχουμε επεισόδια. Είστε μπροστά μας σήματα επόδια και καθώς το πάμε, όσο μας πάει το κολλάμε. Βίβες το σκάμε και γυρνάει, σε ποιον χάλασα χατήρι. Είναι ρόδα που γυρνάει, ποιος ό,τι πιστέψαμε πουλάει. Τα φαινόμενα πατούν γι' αυτό κάθε βλάκα στην πατάει. Δες πως πάει, να φορτώνω, να το σπρώχνω και το χρήμα να κυλάει. Για τα γούστα του ταλάνι να σκορπάει. Απόψε είμαι ανεξέλεκτος και τίποτα δεν με κρατάει. Ο Θεός μου με λατρεύει και ο διάολος με πάει. Ουσία που το σώμα μου ζητάει. Πας καλά, θες να πιείς, δώσε πρώτα καφράω. Ο πρόλογος εδώ που θες μαλάκα να τον πεις, μαθέ πως δεν περνά. Από γειτονιά σε γειτονιά το πάμε τσίτα, όχι χαλαρά. Τραβά πιο πέρα λάκα, μαύρο μας πουστιά και ρουφιανιά. Τράμπα τα πια χάκανο για τ' άλλα. Ξέρεις έχασα την μπάλα κουφάλα. Δεν χαρίζομαι ούτε στάλα από εδώ και στο εξής. Έχεις να δεις λόγω τιμής στην άλλη όψη του νομίσματος. Μεσάνυχτα στις 3 είμαι ευθύς εξ αρχής. Δεν πήρε εκδίκηση ακόμη, γι' αυτό ίσως και να μην έγινα σαφής. Έχασες το έδαφος σου, γι' αυτό ψάξε να το βρεις. Ραπ κοιμία και χάσεις όλοι μερίς. Μη σε παίρνει από κάτω, κοίτα να ανεβείς. Αυτοί για αυτούς, για μας εμείς. Όταν κολλάει το στυλό και μένει το χαρτί λευκό, γιατί δεν ξέρεις τι να πρωτοπείς. Κοίτα τα χάλια μας να φτιάξουμε και γάμα τους. Να ζήσω έχω λόγους άπειρους, μα με νικά ο πειρασμός μαζί με άτακτους συλλογισμούς. Σου τα λέγανε με ό,τι θες ακούς. Τα βάζω με δαιμόνια και θεούς. Κατέληξα σε πράξεις που δεν χωρά ο νους. Για λίγους τα άρχισα, για λίγους συνεχίζω. Τι να τους κάνω τους πολλούς. Στο 2013 ακόμα εδώ. Δεν είναι λύση, μα γουστάρω και τη βρίσκω με ταμπίου. Είναι το ραπ του υπογείου. Είναι το ραπ του υπογείου. Στο στέκι μας οι συναθρήσεις μοιάζουν πτέρυγα τρελοκομείου. Πτέρυγα τρελοκομείου. Είναι μορφές του υπογείου. Είναι μορφές του υπογείου. Ραπ του υπογείου, σκασμένος προλογόπουλος σε ιδιοκτήτη φαρμακείου. Χειμώνιασε κι αυξήθηκε η αίσθηση του κρύου. Μαλάκα μου το ραπ σου πιο μούφα για το βρεζάκι τσίου. 3-2, ρήμες σου εξαπολύω. Σου παγιά το παρόν αντίο. Κάποτε και τώρα πάλι σαν αλείο. Τίποτα δεν άφησα στην τύχη και θα το δεις, είναι αστείο. Πως θα σου σπάμε το κρανίο, βγαίνεις λες. Άλλες μούφες έλεγες, άλλες μούφες τώρα βγες και πες. Το παίζεις και καλά από τη γειτονιά μας εφταλές. Επίσης πολλά στόματα λένε είσαι χαυγές. Από όταν ήσουν πιτσιρίκι, με το φαρδί ενάσεψη στην πόλη με του μπαμπά το χαρτζηλίκι. Από νωρίς στο σπίτι, τη νύχτα αυτή βάλε το σύρτ. Είναι του υπογείου μορφή στη γύρα στα μικρόφωνα. Θα ακούς μονάχα πινελίκι. Κι ίσως αρχίσω να ρίχνω και το ξετά δεν θα ρουφάλω η μύτη. Πολλοί τη φάγανε επειδή πάντα κρυβώ έναν άσο στο μανίκι. Στην είπα και στη λέω, θα στη λέω και το ξέρεις και τροσφρίκι. Γιατί κατά βάθος
δώσε με πνεύμα σε πνέο. Τρεις λαλούν και δυο χορεύουν, εσύ παριστάνεις τον ωραίο. Το δίνουμε απ' τον δρόμο που στην πάντα χιδαίο. Στριβώ και πίνω με τρόπο ακραίο. Στο πούτσο μου η αναγνώριση αν είναι πιτσιρίκια ή οπαδί μας. Και στο μέλλον παίξει το χαρτί. Τώρα θα μου πεις είναι δύσκολη καιρή. Ίσα ίσα για φαΐ μα θα σου πω στα αρχίδια μου εμένα. Δόντια σφιγμένα στην πένα, πιάνω την πένα και γράφω. Στριβώ τον πάφο, βλάχο, κάτσε να σε μάθω. 400 τα έχω πλακάκο, όσα και να πάθω θα μάθω. Παραπάνω έχω να σου δώσω ρήμα κι άλλο άλλο. Όσο θες, μαλάκα υπερβάλλω. Την καμαστούρα και να στάζεις άλλο. Το καλάμι που καβάλισες στο κόλλο θα σου άλλο λακαμά. Είναι το ραπ του υπογείου που σου δυσπά γιατί ποτέ σου δεν το ένιωσες αληθινά. Είναι το ραπ του υπογείου από δρόμους και στενά. Μόνο για άρρωστα αυτιά, για άτακτα παιδιά. Κι εγώ θυμάμαι να μου ζητάς κουπιά και τρόγια γενικά εσένα ψέμα. Γι' αυτό το ξέρεις καλά. Τώρα σκασμός μιλάμε εμείς και άκουσε καλά. Στη χάρισα μονάχα μια φορά, την επόμενη σε τέλειωσα. Θα ήμουν οπαδός κι ίσως σε άκουγα. Μα στο σκατό μου τρώσου είδα το ρουφιάνο που μου λέγαν και ξενέρωσα. Μα στο σκατό μου τρώσου είδα το ρουφιάνο που μου λέγαν και ξενέρωσα. Είναι μορφές του υπογείου. Και δεν είναι λύση μα γουστάρω και τη βρίσκω με τα βίου. Και τη βρίσκω με τα βίου. Είναι το ραπ του υπογείου. Είναι το ραπ του υπογείου. Στο στέκι μας τη συναθρίζει μια σου πτέρυγα τρελοκομείου. Μια σου πτέρυγα τρελοκομείου. Είναι μορφές του υπογείου. Είναι μορφές του υπογείου. Δεν είναι λύση μα γουστάρω και τη βρίσκω με τα βίου. Και τη βρίσκω με τα βίου. Είναι το ραπ του υπογείου. Και είναι το ραπ του υπογείου. Στο στέκι μας τη συναθρίζει μια σου πτέρυγα τρελοκομείου. Μια σου πτέρυγα τρελοκομείου. Είναι μορφές του υπογείου. Είναι μορφές του υπογείου. Ναι, φτάσου και πες μου τι νομίζεις. Γελίε δεν μ' αγγίζεις. Κι αφού γαμάτες συνεχώς εσύ κυβλάκης που να χλύφεις συνηθίζεις. Πουλημένοι τύπου πίσω θα πεις ήδη θέναλάνια με διακρίσεις. Από πρόβατα πακολουθούν ότι η κουράδα τους πετούν και την ουσία αγνοούν. Την είδαν φούμαρα γιατί έτυχε έναν Αλβανό να πιούν και έχουν και μούτρα για να πούν οι βλάκοι. Κάντε στην άκρη, σου πουλήσαμε τσιβάνα για τρυπάκι βλέπω πάρα. Παίρνεις πόση για φώτο γι' αυτό για κάθε του διαδικτύου πουτάνα. Έμαθα σπρώχνεις και πράγμα, αλβανικά κλονάρια πάντου πόσα μόστρα. Βλέπω κάθε γλώσσα που δεν έχει τραβηχτεί ποτέ στα πόστα. Την έχει δει κι αλάνι. Πρόσεχε τι σε φτιάχνει, τι σου κάνει. Δίκες πάντα τη χαλιάνη. Ξεκινάς από το ντουμάνι ώσπου πας από την άκρο σ' άλλη αντίθετη πλευρά. Κλασμένος και τα μάτια μου βαριά εξοριστή κοινωνικά. Δεν οφείλει να πνίξω τι μου στέρισε τα πλά. Την ομορφιά, η πιο συνηθισμένη μας συζήτηση αφορά τα πάντα γύρω από ναρκωτικά. Μια εποχή ολόκληρη από τα πέτρινα τα πρωινά. Κοιτώ καχύποπτα, έχω τα μάτια άνοιξα και μην νομίζεις πως δεν τρέφαρα τι έλειπε. Ο κλέφτης καίγεται την τρίτη τη φορά. Και μην νομίζεις πως δεν πρέφαρα τι έλειπε. Ο κλέφτης καίγεται την τρίτη τη φορά. Ναι, είναι μορφές του υπογείου. Στο 2012 είναι μορφές του υπογείου. 2012. Ναι, ναι. Ο κλέφτης καίγεται την τρίτη τη φορά. Ποιο νόμιζες πως κορεδεύεις χλάκαμα. Σε κόβω μέσα σε μια δίλεπτη ματιά. Από κοντά διέκρινα πολύ ψευτιά. Πολύ που κρατώ κεράδενο σφιχτά. Επιθυμίες να σε λιώσω επί τόπου. Έχει ο καιρός γυρίσματα. Μέσα σε κρέμω τσακισμένα χτίσματα. Τα βατζωμένη να την πιούμε. Πες ό,τι θέλεις δεν πτωούμε. Συνείδησα υποταγές να αρνούμε. Μορφές του υπογείου όπως έχει θα το δούμε. Αναλόγως ενεργούμε. Με τον άδελφο να τραβηχτούμε. Να κανονιστούμε, να φτιαχτούμε, να τη βρούμε. Πάνε μήνες που με ψάχνουν κι αγνοούμε. Γιατί δεν έχουμε πλέον το τίποτα κοινό για να τα πούμε. Έχω ξεφύγει, αράζω να πιο λίγη ηρωίνη. Ό,τι κάτσε εκεί την ταραχή να σβήνει. Εγώ το σπάω και έχω λυρικός διπλά το στρίβει. Σκοπός τρελέ το νόημα να βρεις ότι σε σένα καταλήγει. Και πίστεψε με νιώθω λύπη που διαπίστωσα πως κάτι λείπει. Βάρος που έχει υπασχοληθεί απάνω μου 2 ώρες έχει και με πνίγει. Έχει αρχίσει να μου σκάει και έχει πιάσει σκοτωδίνη. Συνέστημα των μπέρδεμα. Δεν είναι μήπως αυτά που επιπλέον έφαγα. Δεν μου τι έπαθα και έπεσα πάλι σε παγίδα. Τα ποστριλίκια θα σε επανάληψη πόσες φορές αλήθεια είδα. Σου λέω γαμιέσαι και πίστεψε με πως γελιέσαι. Άμα ξύπνιος περνιέσαι. Γιατί αυτά σε μένα δεν περνάνε. Κουράζομαι από αυτούς που για το τίποτα μιλάνε. Κουτσοπολιά μου φεσκορπάνε και κατά τα άλλα σε επίπεδο μου λες πως το κρατάνε. Χυμά το ραπ και για την κάβλα μου να εκφραστώ. Δώσ' τους εσύ το ξεφτιλίκι που ζητάνε. Και βάλε τσούλια σε κλιπάκι σου ξανά να τον κουνάνε. Να τον κουνάνε, να τον κουνάνε. Ναι.
μορφές του υπογείου 2012, 013 Είναι μορφές του υπογείου το 2014 τις πύλες άνοιξε, ερχόμαστε σε μια άλλη εποχή. Ενωνόμαστε, είναι δικιά με επιλογή. Στα γραφτά σαν με παγώσατε. Ποιος σας είπε πως γλιτώσατε? Πέφτε πιο βαθιά στους εφιάλτες να το νιώσατε. Στο σκοτάδι όταν ξαπλώσατε. Είναι οι μορφές του υπογείου. Ψιθύρισε τις προσευχές στην εικόνα του θηρίου. Και μετά θα ρίξω λάδι στη φωτιά. Πρόσωπα χλωμάτα, κεφάλια σας σκυφτά, τερμάτα ψέματα. Πες μου σε πονά, έχασες τόσο κι άλλα τόσα θα σου πάρω. Έκτικτο ξυπνά σε μία νύχτα με φεγγάρι. Τα φράγκα σου δεν πρόσεχες αλάνι. Σου φάγαν το κεφάλι γιατί έδωσες κεφάλι. Τι να μας κάνει μια συγγνώμη δεν μας φτάνει. Θέλω του μάνι, θέλω ζάλι, θέλω μπιτ κι όλο το κρούνα τώρα πάρει. Δεν σας κάναμε τη χάρη, ανασένουμε. Άνοιξε τις πύλες γιατί βγαίνουμε. Με τη σειρά που τάνες θα σας παίρνουμε. Χειμώνα στη ψυχή, χειλοί που τρέμουνε. Με ευθύνη μας την κάθε δεν επιλέγουμε. Ψυχή και σώμα σου βγάλαν φρώμα. Και πούς ακόμα, σου ξεγροθιά έχεις αγώνα. Πάλι λιώμα, το οχτάρι διαδρομή. Πάνε έλα για τη βρώμη και εκδοχή. Ραγισμένος 013 και δεν μας χάλασε πολύ που μείναμε μόνοι. Κάποιος πρέπει να ταχώνει. Βρήκα τρόπο να σκοτώνω τη μαγχώνη. Χωρίς κουπιά και χωρίς σκόνη. Να αλλάξουμε υπάρχουν λόγοι 2014 και αυξηθήκαν ίδια όλοι. Μορφές του υπογείου κάποιοι μας πρόδωσαν. Μα ακόμα έχει ιστορία δεν τελειώνει. Έδωσα όρκο πως τα μήνωτα θα φεύγουν και η γροθιά στο τοίχο μου ματώνει. Μη τα φύψιλον η κρίζα σώνει. Μη τα φύψιλον η κρίζα σώνει. Κάπου με πιάνει, είμαι αυτός που δεν συνήθισε να χάνει. Ο χρόνος τρέχει και όποιος έχει το νου του ίσως προλάβει αρκετά να καταλάβει. Με πνίγει γύρω μου, με περιβάλλει. Στοιχειωμένες οι παρέες μας σε πάρκα, ποιος να μας το λέγε μάγκα. Τζαμπά και βέρεσαι μη βγαίνεις κάρτα. Βαρέθηκα τα ίδια γάμες σε εξάλλου δεν τρέχουν τα φράγκα. Πόσο χρόνο σπαταλήσαμε, πόσες φορές ήταν η τελευταία μας τράμπα, η τελευταία γραμμή. Με μια σπασμένη τηλεκάρτα προσπαθώ να φύγω, μα με ελκύει σε κάθε προσπάθεια. Γάμισε με δεν υπάρχω, γέμισα μ' απάθεια. Βλέπω την πτώση σου όπως επίσης και ό,τι κόλληπα στην άγνοια θα αποδράσω κι ας μου φαίνονται σχεδόν όλα μάταια. Κάτι ψηλά κουπώθηκα, σχεδόν τα κατάφερα και σώθηκα. Σχεδόν καταστράφηκα όταν δόθηκα. Προδόθηκα όπως πρόδωσα, μα τους χάθηκα. Στα δύο κόπηκα και βάδισα. Τύφλα στα τυφλά με τα αδέρφια κολλητά. Νύχτα σε στενά θυμάμαι αρκετά τα πιο πολλά. Όμως θολά, κάτσε αίματα πιαχά. Παρεστήσεις να δυστήσεις σταδιακά. Φιλαράκια που χαθήκαν έτσι ξαφνικά. Κι άλλοι τι κάναν μια και έξω. Κι ακόμα δυσκολεύομαι να το πιστέψω. Ότι φίλε να χαμογελώσω δεν θα ξανακλέψω. Μ' αυτό να ζω, μ' αυτό να αντέξω. Ένα άσκοπο άδειο δεν ήρθε ακόμα να προσθέσω. Στα μάρμαρα που σε σφραγίσαν. Η διαδρομή αυτοκτονία για όσους το αμφισβητήσαν. Για όσους τη δύναμη τους άδανα υποτιμήσαν. Οι πιο πολλοί λυγίσαν κι όσοι πίσω γυρίσαν. Σε τρίμια η ψυχή τους κομμάτια διασπαρτά σε χρονικές στιγμές αφήσαν. Θυμάμαι τους καθρέφτες που μόνοι ραγίσαν. Όσα χαθήκαν άδικα και πίσω δεν θα έρθουν ξανά. Τυχή γύρω μας χτίσαν. Οι επιπολαιότητες και οι εγωισμοί. Θα είμαι εκεί στην αναμέτρηση την τελική. Δεν συμβιβάζομαι στο ίσως το μπορεί. Επίγει αλλαγή, ανάγκη για ζωή. Απόδραση είναι η πραγματικότητά τους άρρωστα πλαστική. Εικονική, υπνοτισμένες μαζική αφύπνιση. Δεν μοιάζει εφικτή, απετυχή, αποστολή. Κρατώ όσο μπορώ τη σκέψη καθαρή για όλοι. Μη μου βγει και σε πατήσω κάτω. Να φοβάσαι αν μου κάνεις τη στραφή και με πάρει από κάτω. 5 σελίδες γράφω με ένα πάφο. Ίσως να βρω το γιατί ζω όταν τον εαυτό μου πρώτα μάθω. Αμφιβάλλω γι' αυτό και υπάρχω. Και όσο μπορώ να κινηθώ προς την αντίθετη πορεία από αυτή που χρόνια τώρα ακολουθώ. Θέλω να βγω, ξέρω πως θέλω και δεν θέλω. Πως
δεν μπορώ, μα και μπορώ. Από δράση δύναμη σαν να συγκροτώ πριν να εμφανιστώ στο λόφο. Για τη σελήνη στο χώρο σε πήρε κατρακύλα από την πρώτη σε επαφή, από το πρώτο ενθουσιασμό. Αφού αφέθηκες κι εσύ μες στο κενό γύρω σου κάθε τι είναι ψεύτικο κι εσύ δεν είσαι ποτέ εδώ. Ζεις σε ένα κόσμο χημικό, τίποτα πια δεν έχω να πω. Με μερικούς απέχουμε γι' αυτό διαφέρουμε και κάθετα θα διαφωνώ να αποδράσω, προσπαθώ. Από ότι με κρατάς στο θόλ αυτό θέλω να τελειώσει και όχι στο ίσως πως τελειώσει κάποια μέρα να συμβιβαστώ. Ταραχμένες σκέψεις έχω καθώς μειώνω τα χολίτικο σε δύο μέρες το απόγευμά μου σκοτεινό. Μα όμορφα τα χρόνια που μας δέσαν νοσταλγώ κι στάθηκαν αιτία τα χρόνια αυτά όμως να συγχαθώ. Δεν θέλω να τους ξαναδώ ποτέ στα μάτια μου. Έχω ξαναγεννήθηκα απ' τη στάχτη μου, ζω και γνωρίζω πια τα λάθη μου κι άμα αρχίδια κουβαλάς έλα απ' το μονοπάτι μου. Ο πόλεμος μέσα μ' ακόμα να τελειώσει κι έτσι συνεχίζοντας τη μάχη μου. Ζητωμένος θα με πρόσεχε μην πει στο μάτι μου. Λίγα με την πάρτι μου μαλάκα που πια διακρίναν όλοι με τη μάπα σου. Λες και στο κουντελό σου το έχεις τάπα. Δύσκολος ο δρόμος αδερφέ μου κράτα όσο με κρατώ. Συγκρατήσου να συγκρατηθώ, να αποδράσω επιδιώκω τον ήλιο πάλι για να δω. Τον ήλιο πάλι για να δω. Να αποδράσω επιδιώκω τον ήλιο πάλι για να δω. Είναι μορφές του υπογείου. Κρύος αέρας, έπαψα να είμαι άνθρωπος, έγινα τέρας. Κλείνουν τα μάτια μου στο φως της μέρας. Να με στηρίξει κανένας μέσω της φλέβας σκυλά. Δεν μ' αφορά πια άνος που πετά. Όνειρο για λινόφους πάμε μια χλωδιά. Μπριζάκια απόψε ο πειρασμός με νικά. Λόγια πολλά βαριέμαι να ασχολούμαι, πάρε την πρωτιά που τόσο σε νοιάσει. Και δεν πειράζει, μορκεί να με αυτός ποτέ ρε μα νερά σου ταράζει. Δηλώς θα μείνεις κι εγώ αυτός που πάντα θα σε κράσει. Τίποτα δεν με τρομάζει, ψέματα. Με ποιες λουθούνια σκισμένα σελίδα με ματά. Όσα κι αν έπαθα, ό,τι κι αν έμαθα. Ξέρω να λύνω τα μπερδέματα στο φεγγαριού τη χάσει ώρα χρόνου. Θα είμαι ο ίδιος και του χρόνου. Μορφή του υπογείου, αλήτης του υπονόμου. Καβατζωμένος στις σκιές του δρόμου. Τα λαβέρια κάτω από τη μύτη του νόμου. Και δεν αισθάνομαι ότι προλάβαμε. Αρχάδες με να χάνομαι αν το χαίρεσαι. Νομίζεις γίγαντας είσαι μέσα που φαίνεσαι να σέρνεσαι. Και θα είναι αργά αν ξεπεράσεις τα όρια. Θα έχεις πάψει να ονειρεύεσαι. Στην πλατεία περιφέρεσαι χάρη στην τράπα που κάνες βολεύεσαι. Σε κάτι σκαλοπάτια βρώμικα. Βρήκα με τη μια και χωρίς και ψυχώθηκα. Στην αγκαλιά της δόθηκα και ολοκληρώθηκα. Η διαδρομή θα είναι μεγάλη. Στο λεωφορείο που στριμώχτηκα. Στη σκέψη μου κρατώ τον αδερφό μου μόνο Γιώργο. Φέρθηκα ανόητα. Και να με πάλι να κολλάω. Ακού λίγο σου μιλάω. Κρύος αέρας με διαπερνάει και στα κόκαλα πονάω. Κράτα με γερά μα πρόσεξε. Τώρα τελευταία σπάω. Ό,τι απόμεινε πετάω. Σ' όποιον το μίσος μου χρωστάω. Έχω πάψει να γιορτάζω και έχω ξεχάσει να αγαπάω. Ήθελα να αποδράσω, όμως κατέληξα τα κάγκελα στο κάδο να μετράω. Μέρες, μήνες, χρόνια να ψάχνω για το τέλος μου τα πιο ψηλά μπαλκόνια της ψυχής μου τα δεσμάτα αιώνια. Μαζί με τα δαιμόνια δεν είμαι πλέον εγώ. Ό,τι ήξερες για μένα τώρα παρελθόν. Ο Σπύρος που θυμάσαι δεν είναι πια εδώ. Δεν είναι πια εδώ. Μορφές του υπογείου. Από δύσκολα περνά τραβά πολλά. Κάθε μου βήμα να ποδιά έμαθα να έχω μάτια ανοιχτά. Θυμάτα όσοι βολευτήκανε στη σιγουριά του. Τώρα λόγια που σκορπίσουν δεν πιστεύω στο μπλα μπλα. Και εσύ φίλε μου λες πολλά. Κάντα τα κουραστικά. Τα αυτιά μου
ρίξω δυο πήμα κάθε μέρα λες ότι είναι ίδια. Εγώ λέω ότι σου λείπουνε τα χίλια. Δεν θα ηρεμήσεις όσο και να φας, όσο κι αν έχεις χρήμα. Ήμουν σωστός, ήσουν το θύμα. Ήμουν απ' την αρχή εγώ, εσύ πιο παριστάνεις βλήμα. Να σε κοιτάνε και να λένε κρίμα. Ζήτα μου εξηγήσεις για να απαντήσω με κλωτσίδια. Μέσα στη μάπα σου τα είπα. Εσύ μου έκανες τον άσχετο, γι' αυτό αλλού γυρνά και κοίτα. Δεν έχω χρόνο για σπατάλη, αποχωρώ. Δεν σας σηκώνει πια το κλίμα εδώ. Μερικούς ωστούς μονοκρατώ. Όσους τα δύσκολα δεν φύγαν, μα με στήριξαν. Να κρατηθώ με κρέμο τσακιστό απ' το κρεμό. Παντρευτικά χέρια με σπρώξ' αυτό να πέσω. Νεάρχη κάνω ένα νέο πλάνο και απ' τη ζωή μου είσαι απ' έξω. Είσαι το πιόνι, έλα να σε παίξω. Θα είμαι αληθινός για όσο αντέξω. Θα είμαι λογικός ώσπου να παρέκτραπω και να σε τρέξω. Σου βάλα χ και τώρα πας και τρως εκεί που πάω και χέζω. Τις κινήσεις σας τις έμαθα απ' έξω. Ρουφιάνοι χινατόλοι, μη μου ζητάς να σε πιστέψω. Μη περιμένεις να τα παρατήσω. Θα σηκωθώ όσες κι αν πέσω. Δώσ' μου λόγο με τζακάλια να στην πέσω. Δεν σου χρωστώ μα μου χρωστάς αυτά που λες που τα πουλάς. Σε ποιους νομίζεις πως μιλάς. Ή μαζέψου να με γίνει τσαμπουκάς. Θα τις φας για να μάθεις να μιλάς. Δεν περνάς με μας δεν κολλάς. Όσα φράγκα για σκορπάς. Όσα λόγια και αν είπες ήταν πίπες. Περιφέρεσαι σε κλίκες. Ναι σε σένα απευθύνομαι επιτέλους. Το νόημα μπήκες. Στην παρέα σου παίζουν ελίτες. Κάνε πως δεν είδες. Ζήσε με αυταπάτες. Τις πράξεις μας τις αφηγούνται νύχτες. Περιφέρονται στη γη, ακούς το λένε. Θανάτο φέρνουνε στο διάβα τους. Πληγές αρπάζουν αιώνε. Τα δεσμά σε καίνε. Αιώνια τα δεσμά σε καίνε. Περιφέρονται στη γη, ακούς το λένε. Δοκιμή στη δοκιμή, σώμα που πότισε κι αρρώστησε. Πες της εμπόδισε, ποιος για βοήθεια φώναξε. Κι όλος ο κόσμος τον αγνόησε. Πληρώνει για ένα έγκλημα όπου δεν το πράξε. Στην άγνοια θα μείνει όποιος δεν ήξερε και απλά νόμιζε. Ξεπερνά σιγά σιγά ότι παλιότερα σε φόβιζε. Αλλάξεις τόσο που ούτε ο ίδιος σου καθρέφτης δεν σε γνώρισε. Καρδιά από πέτρα. Θα θέλα να είχα τώρα τα βήματά μου μέτρα. Κλείσε τα μάτια σου και πέτα. Με δυο καπάκια μέθα. Τις ώρες να μετρώ, να αφανίσω από μέσα μου τον εθισμό. Δεν ξέρω μα θα δω αν θα μπορώ στη σκέψη μόνο να αρκεστώ και να συγκράτηθω. Το σπάω στα δυο μισό να φύγει η μέρα γρήγορα τη νύχτα. Μήπως κοιμηθώ και από αύριο θα δούμε τι θα γίνει. 4 μέρες όφκησος για λίγους μήνες να μου μείνει. Να του κόψει του μαλάκα μέσα μου. Να αποφύγει υποτροπές. Δεν με νοιάζει τι στο διάλο θες. Πιτσιρίκο βρες κάτι δικό σου και πες. Είπα να πάω πάσο μας εδώ θα σου δώσω κλωτσιές. Για να έχεις και να λες πλάκα. Σου δίνουμε κλαδιά και σπόρια και κρατάμε τις καλές. Επίσης σου παίρνουμε το φράγκα. Ποιος σε γάμισε και σε έχει κάνει μάγκα. Τα λάθη σου σε κυνηγάν γι' αυτό στη μάπα πάρτα. Και το πουλο μια για πάντα. Σου δίνω άκυρα για τη μαλάνια. Μόνο κάνω τα κουμάδα για λουλούδες σαν και σένα γύρα. Έχει τσογλάνια για να σου πάρουνε τα φράγκα. Πίσω από θόνες εσύ σαλάνι. Όμως τα τέτα δεν βγάζει σάχνα. Στα τέτα δεν βγάζει σάχνα.